κυρία μας. Ο καινούριος. Αυτοί που έρχονται, που είχαμε κάθε τόσο, αλλά δεν έμεινε κανένας κάθε τόσο. Κατάλαβα ποιος εννοείς. Αυτοί που κάθονται και κάθεσαι κι εσύ. Κι όλο σου λένε και σε ρωτάνε και αν και... Και αν δεν, σου λένε γιατί δεν. Μην τολμήσεις την επόμενη φορά. Και ήρθε. Ναι, είναι κάτω στον δρόμο. Ωραία. Πες του να περάσει μέσα. Πας και μας δώσει όλους τους κατοίκους του Κουλιάκικο από... Την κοτάρα. Α, Κάτι τέτοιο. α, πληρώνουμε κάτι τέτοιο. Εγώ για κάτι χαράς ξέρω ότι πληρώνω. Λένια το κουδούνι. Έχουμε εμείς κουδούνι στην πόρτα μας. Λένια άνοιξε. Πέρασε. Πέρασε μέσα, ναι, ρε. Ο δόκτωρ και η κυρία σου βρίσκει. Χαίρο πολύ. Είμαι ο Λέος Στεφάνοβιτς. Καινούριος. Είστε πολύ νέος για να είστε ο νέος. Θα διαπιστώσετε πως είμαι ο καλύτερος νέος. Συγγνώμη, δεν ήθελα να γίνω διανεδής. Παρακαλώ, παρακαλώ, να γίνεται ανεδής. Η ανέδεια είναι μισή αρχοντιά. Αυτό δεν ξέρω κι εγώ. Η ανέργεια είναι μισή αρχοντιά. Μισή και μισή ίσον μία. Άρα η ανέδεια είναι αρχοντιά. Παρακαλώ. Λοιπόν, ο καλύτερος νέος τι? Ο καλύτερος νέος δάσκαλος στη Ρωσία. Δάσκαλος. Αυτό είναι. Ο καινούριος δάσκαλος ήρθε. Δόξα τω Θεώ, ήρθε ο δάσκαλος. Σας ευχαριστώ πολύ για τη θερμή υποδοχή. Κυρία μου, αυτά είναι για εσάς. Μπακαλιάρος. Συνόδωρος σήμερα, το σύγχα. Η γνώση τελικά είναι δικαίωμα του ανθρώπου. Όχι όμως για τους κατοίκους του Κουλιάζικο δάσκαλο. Δεν καταλαβαίνω. Θα καταλάβαινες αν ήξερες για την κατάρα. Εννοεί την κοτάρα. Για κοτάρα. Αυτή που έχει πέσει στο κεφάλι μας. Μήπως εννοείται κατάρα. Πολύ κοντά πέφταμε. Πέφταμε συνέχεια σου. Ευτυχώς που δεν χτυπήσαμε. Αλλά μας για ποια κατάρα μου, δεν καταλαβαίνω. Λένια, φέρε το βιβλίο. Έπεσε μια κατάρα στο χωριό μας. Ότι κάθε άντρας, γυναίκα, παιδί, ζώο και οι απογονοί τους, όλοι θα είμαστε ηλίθιοι. Καλά, ποιος τόλμησε να ρίξει μια τέτοια κατάρα σε ένα τόσο όμορφο και ήσυχο χωριό? Διάβασε, δάσκαλε, διάβασε και να καταλάβεις. Το πρωί της 11ης Απριλίου 1691 στο χωριό Κουλιέτσικο, δύο νέοι ερωτεύτηκαν ο ένας τον άλλον αφόρητα. Αχ, αφόρητα! Αφόρητα στην αρχή, μετά φορητά είπα. Το αγόρι ήταν ένας νεαρός ωραίος αλλά αγράμματος χωρικός, ονόματι Κασμίρ Γιουσέκεβιτς. Το κορίτσι ήταν η κόρη του πιο μορφωμένου ανθρώπου του χωριού, του Μιχαήλ Ζουμπρίνσκι. Κάπου το ξέρω εγώ αυτό τώρα. Και εγώ κάπου το έχω δει, κάπου εδώ κοντά δεν είναι. Είναι το δικό σας όνομα. Στην εξώπορτά σας το λέτε. Καλά έχετε να σκεφτείτε ότι μιλάω με τους επιστήμονες του χωριού, Λοιπόν, συνεχίζω. Το όνομα της κοπέλας ήταν Σοφία Ζουμπρίνσκι. Μπορώ να μάθω το όνομα της κόρης σας? Σοφία. Σοφία Ζουμπρίνσκι. Όπως η κοπέλα της Κατάρας πριν από 200 χρόνια. Δεν το πιστεύεις. Δεν το πιστεύω. Αλήθεια. Δεν το πιστεύω ότι η κόρη μας λέει τόσο μεγάλο ψέμα για την ηλικία της.